3 tips για να βάλεις και εσύ το σπίτι σου στην Airbnb και στην Booking με επιτυχία και να αυξήσεις τα κέρδη σου. 1. Εξαφάνισε όλα τα περιττά πράγματα που έχεις δεξιά και αριστερά. Θέλουμε ένα σπίτι καθαρό στο μάτι. 2. Άδειασε όλα τα ντουλάπια στην κουζίνα, στα δωμάτια. Παντού και μετά βάλε μόνο αυτά που θα χρειαστούν. 3. Κάνε γενική καθαριότητα την πρώτη φορά παντού, μέχρι και Σκλιδαρότρυπες. και μετά σε κάθε αλλαγή πάρα πολύ καλό καθάρισμα. Για περισσότερα βίντεο σαν και αυτό, ακολούθησε το κανάλι. 3 tips για να βάλεις και εσύ το σπίτι σου στην Airbnb και στην Booking με επιτυχία και να αυξήσεις τα κέρδη σου. 1. Εξαφάνισε όλα τα περιττά πράγματα που έχεις δεξιά και αριστερά. Θέλουμε ένα σπίτι καθαρό στο μάτι. 2. Άδειασε όλα τα ντουλάπια στην κουζίνα, στα δωμάτια. Παντού και μετά βάλε μόνο αυτά που θα χρειαστούν. 3. Κάνε γενική καθαριότητα την πρώτη φορά παντού, μέχρι και Σκλιδαρότρυπες. και μετά σε κάθε αλλαγή πάρα πολύ καλό καθάρισμα. Για περισσότερα βίντεο σαν και αυτό, ακολούθησε το κανάλι.